Χαμά. Τι είναι, τι συμβαίνει? Τίποτα, χαμάνο, είπα. Γιατί δηλαδή, κανένα φάντασμα είδες? Μακάρι να βλέπω φάντασμα. Το φάντασμα του πατάς 2 λιβάνια, του ρίχνεις για 5 πατερημά και πάει ξεμπέρδευτος. Εδώ πέρα τι γίνεται. Δεν μου λες τρελάθηκες, παιδάκι μου. Τι τρελάθηκα. Δεσπίσα Μαλία. Τι παράεις, εδώ είμαι. Ήθελα να πω, Δεσπίσα Μαλία, ότι ξέρετε, Δεσπίσα Μαλία, μ' ακούτε? Σ' ακούω. Τι ευχάριστη έκπληξη, Δεσπίσα Μαλία. Τι φωνάζεις, παιδί μου, τρελός. Πώς από εδώ, λέει Δεσπίσα Μαλία. Θα σου πω, εσύ δεν μου λες γιατί δεν είσαι στο γραφείο σου, τι κάνεις εδώ? Ναι, λέτε τη δουλειά εγώ εδώ πέρα, Δεσπίσα Μαλία. Ξέρετε, η Νανά. Α, η μνηστή σου, Η μνηστή μου, τοποθετήφια. Ξέρετε, η μνηστή μου έχει τα γενέθλιά της. Α, έχει τα γενέθλιά. Ναι, και πήγα εγώ στον κύριο Πότη και του λέω, κύριε, προσέχετε, λέω, κύριε Πότη, η μνηστή μου, η Δεσπίσα Μαλία. Τι φωνάζεις, παιδί μου? Δεν φωνάζω, παιδί μου. Λέω, έχει τα γενέθλιά της. Να πας παιδάκι να της πεις χρόνια πολλά, μου λέει και. Καλά. Εσύ δικαιολογείσαι. Εγώ δικαιολογούμαι, άλλο δεν μπορώ να δικαιολογήσω τώρα. Ναι, τι είπες? Είπα, λέω εγώ τώρα, άσε με να λέω εγώ τι θέλω τώρα. Δεν μου λες, σε παρακαλώ. Ναι. Ο Πότης και ο Ιορδάνης πού είναι? Ορίστε. Λέω, πού είναι? Πού είναι? Ναι, αυτό σε ρωτάω, να μου πεις πού είναι. Κι εγώ αυτό σε ρωτάω. Μου πεις εσύ που είναι, να σε απαντήσω εγώ που είναι. Ήξερα εγώ που είναι, θα σου έλεγα, θα σε ρωτούσα που είναι. Τι λέτε, Δεσπίσα Μαλία? Δεν μου λες μαζί, φύγανε. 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 Α, φύγανε. Ωραία, φύγανε και πού πήγανε? Πού πήγανε? Αυτό σε ρωτάω, να μου Κι πεις. εγώ αυτό σε ρωτάω που πήγανε. Δεν μου λες τώρα, μαζί φύγανε. Τι που φύγανε μαζί. Ένας πήγε από εδώ και ο άλλος πήγε από εκεί. Αυτό είναι ευχάριστο. Εσένα πρέπει να σου εξομολογηθώ κάτι εμπιστευτικά. Πάμε έξω. Όχι, εδώ. Κάτσε. Μάλιστα. Καθίστε. Λοιπόν, άκουσε. Ο Ιορδάνης μου χαλάει και τον πότη μου. Και αυτός είναι η αιτία που καθυστερεί και ο γάμος. Γιατί όπως ξέρεις, ο Πότης και εγώ είμαστε αραβωνιασμένοι 10 χρόνια. Αν τα κατοστήσετε. Τι είπες? Όχι, τα χέρια της στέψη, λέω. Ευχαριστώ, παιδί μου. Λοιπόν, ο Ιορδάνης φταίει για όλα. Και τώρα τελευταία τα έχει κάνει μουσκεμα. Τρώμε. Μουσκεμα. Μουσκεμα, πού το ξέρετε εσείς? Όλα τα ξέρω εγώ. Τον παρακολουθώ κατά πόδα. Όχι, Δεσπίσα Μαλία. Γι' αυτό βρίσκομαι εδώ. Θα βγουν πολλά στη φόρα. Δεν πάμε καλύτερα να βγούμε έξω στον δρόμο εμείς που έχει τόσο ωραίο καιρό. Να σας πάρει και πασατέμπο, να κουβεντιάσουμε, να χαζέψουμε τις βιτρίνες. Έλα. Όχι, δεν πάω πουθενά και εσύ εδώ θα μείνεις μαζί μου. Να και το σώμα του εγκλήματος. Πού το? Η τούρτα. Άμα ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη, αλλά αγαπάει και τον νοικοκύρη. Άκουσε να δεις, Μάρκο μου, για να καταλάβεις. Εδώ και κάμποσο καιρό παρακολουθώ κατά πόδα στον Ιορδάνη. Εσύ Δεσπίσα Μαλία. Βάλε, παιδί μου, τι φωνάζεις. Μα τώρα για που τι με παίρνεις εμένα. Κατάλαβα ότι μόλις φύγει η Ελένη, ο Ιορδάνης θα τη λιπουρδίσει. Σήμερα λοιπόν το απόγευμα τον παίρνω από πίσω και τον βλέπω που παίρνει σε ένα ζαχαροπλαστείο. Αγόρασε αυτή την τούρτα. Τι την ήθελε την τούρτα, Δεσπίσα Μαλία? Εδώ είναι, παιδί μου, μη φωνάζεις. Αγοράζει λοιπόν αυτή την τούρτα, περιμένω εγώ απόξω το μικρό του ζαχαροπλαστείο. Τον παίρνω το κατόπι, τον βλέπω που έρχεται εδώ. Ρωτάω τη θηρορό και μαθαίνω ότι απάνω μένει η Νανά. Λαχτάρα εγώ. Τι είπες, παιδί μου? Τίποτα, άσε με να λέω εγώ τώρα, μη με υπολογίσει. Εγώ λέω τράσε με. Κι άκουσε τώρα, Μάχο, με αυτό που θα σου πω είναι πάρα πολύ σκληρό, γι' αυτό πρέπει να σφίξεις την καρδιά. Κι άλλο σκληρό. Μάχο, σφίξε την καρδιά σου. Σε έβαλα κορσέ. Η Νανά. Ναι. Σε απατά. Και τι με νοιάζει εμένα. Η Νανά, παιδί μου, σε απατά, η μνηστή σου. Α, ναι, η μνηστή μου. Και ξέρεις με ποιον σε απατά? Με ποιον? Με τον Ιορδάνη. Τον Ιορδόν, τον Σουπά. Ωχ, μου σπαράζει την καρδιά. Εγώ πρέπει να ξεπλύνω τη τιμή μου. Πρέπει να τη σκοτώσω. Όχι, παιδί μου, τώρα δεν αξίζει τον κόπο για μια παλιογυναίκα. Δεν αξίζει. Όχι. Τότε πάμε να φύγουμε. Όχι, εδώ θα μείνουμε. Να τα και τα βερμούτ. Πότι! Αχ. Πώς βρέθηκες εσύ εδώ? Κύριε Πότη μου, τι έπαθες? Στυλό σου, στυλό σου. Μια στιγμή Δεσπίσα Μαλία να τον βάλω να καθίσει εδώ πέρα. Καθίστε κύριε Πότη. Καθίστε. Δώστε μου τα φάρμακα. Για φάρμακα, βερμούτ. Ξέρετε Δεσπίσα Μαλία με κάτι φάρμακα για ένα μικρό παιδάκι το οποίο είναι βαριά, πολύ βαριά άρρωστο και πρέπει να τα πιει όλα αυτά, καταλάβατε τι γίνεται. Τα φάρμακα, το παιδάκι. Εσύ Πότη, δεν θα μιλήσεις? Πώς θα μιλήσει, ξέρετε. Δεν θα το κάνετε αυτό κύριε Πότη. Ξέρεις, Αμαλία μου, εγώ πέρακα περαστικός από Όχι, τι περαστικός. Σας παρακαλώ κύριε Πότη, δεν επιτρέπετε να πούμε ψέματα στη Δεσποινίδα. Η Δεσποινίδα τα ξέρει όλα. Τι? Μάλιστα τα είπα εγώ. Τι λες, δεν είσαι καλά. Δεν πρέπει να πούμε ψέματα, είναι τόσο χαριτωμένη η Δεσποινίδα. Δεν πρέπει να την αφήσουμε στην πλάνη της. Ύστερα από αυτό το που κάνετε αυτή την ηρωική χειρονομία. Τι έκανε? Ναι, σκάσε, μην μου το χαλάσω, Όχι ρε, Πότη, τι μου είπε στο γραφείο? εγώ να σου πω τίποτα. Πότι, τι είπες στο γραφείο? Εγώ δεν μίλησα, Αμαλία μου, δεν είπα. Πότη, δεν τρέπεσαι λιγάκι. Είπα εγώ τέτοιο Στο πράγμα. γραφείο δεν μου είπες ότι μάχο παιδί μου πρέπει να σώσουμε τον Ιορδάνη. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. Ναι, το είπες. Δεν μου είπες μάχο παιδί μου να σώσουμε τον Ιορδάνη που πήρε του κακό δρόμο. Ήρωά μου, θυσιάζεσαι για να σώσεις το φίλο σου. Έτσι είμαι, Αμαλία μου, έτσι είμαι εγώ. Άμα βλέπω ένα φίλο μου και πέφτει στον κρεμό, του δίνω το χεράκι μου και τον ξανασηκώνω πάνω για να μην πάθει τίποτα, κατάλαβες.
Πω, κι εγώ που κόντευα να σε παρεξηγήσω ότι είσαι σαν και εκείνο. Σαν ποιον, Τον Ιορδάνη. Ξόρκινες με τον Απίγαλο. Αμαλία μου, τι είναι αυτό το πράγμα. Πότι μου, ξέρεις με ποια τα έχει ο Ιορδάνης? Με ποια, παιδάκι? Με την Ανά. Δεν είσαι καλά. Με την Ανά τα έχω εγώ. Με την Ανά, Πότι μου, και κοροϊδεύουν αυτό το αθώο πλάσμα, τον ανύποπτο αραβωνιαστικό. Εμένα, κύριε Πότη, εμένα τον τίμιο και ηθικό άνθρωπο, τον αγνό. Πότι μου, συγχώρεσέ με. Γιατί μάτια μου. Ένα που ήρθε εδώ χωρίς να το ξέρεις. Καλά. Τι καλά θα σε συγχωρέσω. Θα το σκεφτώ μάλλον. Συγχώρεσέ την, μην πάμε γίνουμε μη συγχωρεμένοι. Καλά, τέλος πάντων. Σε συγχωρώ και πάμε να φύγουμε μέσα. Όχι, από εδώ δεν πρόκειται να φύγουμε. Δεν πάω πουθενά, θα ξεσκεπάσω το σάτυρο. Ας το σάτυρο τώρα, δεσπίνης Αμαλία μου, τρώω κομμύς, μην τα μάθει η γυναίκα του η Ελένη εκεί πέρα και του διαλύσουμε το σπίτι. Ας τον κουρεύετε τώρα. Μην ανησυχείς εσύ, η Ελένη δεν πρόκειται να μάθει τίποτα. Δεν θα της πω τίποτα. Θα τον ξεσκεπάσω, θα τον εξευτελίσω, να έχει το φόβο μου, να μην μπορεί να ξανακάνει τα ίδια. Πρώτα απ' όλα, δεσπίνης Αμαλία μου, η Ιορδάνης δεν θα έρθει. Θα έρθει. Αφού ήρθε η τούρτα. Βέβαια, είναι η τούρτα, βέβαια. Τι είναι στην τούρτα. Άκουσα να σας πω, η Ιορδάνης δεν είναι εδώ πέρα, έχει φύγει. Δηλαδή που έχει πάει? Πάει έξω από εδώ. Στο Σκαραμαγκά. Όχι, στην κόρη. Α, ναι, στην κόρη. Στην κόρη και θα περάσει και την κακιά σκάρα και μην πάθει τίποτα ο άνθρωπος που ο Θεός να δώσει να μην πάθει τίποτα για όνομα του θέλει. Δηλαδή έχει φύγει. Δεν το λέτε τόση ώρα και λέτε άλλα, πάμε να φύγουμε. Μα τότε. κι εγώ απορώ πώς δεν φεύγουμε τόση ώρα. Απορώ. Η Δεσποινής Αμαλία. Πού και με ρόμπα θηλυκιά. Σε παρακαλώ, Αμαλία, να σου εξηγήσω. Πού σου ξανά. Πω και ευθύνες κι άγαρπα, Αμαλία. Ξέρεις τι σημαίνει Αμαλία μου, ο καημένος ο Ιορδάνης. Σιωπή. Σιωπή. Τι μας ανακατεύεις εμάς τους αγνούς με αυτόν τον έξυπνο. Και αυτή εδώ η ανέσχυντη με το κομπινεζόν. Εγώ είμαι σπίτι μου, κυρία μου. Σπίτι σου με αυτόν. Όχι, Με αυτόν, όχι. με τον Ιορδάνη. Δεν έχω τίποτε εγώ με την κοπέλα, Αμαλία. Τι είναι αυτά που λες? Ρε παιδιά, πέστε, έχω τίποτε εγώ με την κοπέλα. Έχω πότι. Όχι, Αμαλία, μου στορκίζομαι. Λένε ψέματα και οι δυο. Θα μας βγεις και λάδι τώρα, Αμαλία. Και εσείς γιατί μου είπατε πως πήγε στην Κόρινθο, Τι βρε, δεν ήσουν στην Κόρινθο. Πώς βρέθηκες εδώ πέρα. Πότι. Καλά σου λένε, μας κοροϊδεύεις. Εμείς σε στείλαμε για δουλειά και εσύ έχεις εδώ πέρα να τις λιμπουρδίσεις, Αυρε πότι. Απατεώνα, σιωπή που ξεμυαλίζει κι αυτό το πλάσμα. Εμένα. Ναι, εσένα. Ξέρω τι λέω. Δεν ανησυχείς. Και έπειτα δεν λυπάσαι, βρε. Δεν λυπάσαι αυτό το κακόμπυρο το παιδί. Ποιον? Ναι, ρε, εμένα. Μάλιστα εμένα. Δεν με λυπήθηκες να μου πάρεις την αραβωνιαστικιά μέσα από την αγκαλιά μου. Του ρίχτηκα εγώ, Νανά. Ναι. Τι ναι? Με έκανες και σ' αγάπησα, Ιορδάνη. Όχι, τι είναι αυτά που Γιατί λες? να κρυβάμαστε, Ιορδάνη. Τώρα πια το συνδεσμό μας το ξέρουν όλοι. Όχι, Αμαλία, στορκίζομαι. Λέει ψέματα. Πάψε και ξέρω τι άτιμος είσαι. Να χάθεις, μποπονιέρα.